Καλώς ορίσατε και πάλι στο κανάλι μου. Ελπίζω να είστε καλά, όπως και εγώ. Σήμερα θα έχουμε τα αγαπημένα του Αυγούστου, κάποια προϊόντα τα οποία αγόρασα μέσα σε αυτό το μήνα, στα οποία έχω μείνει ευχαριστημένη και θα ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να σας αναφέρω για το προηγούμενο βιντεάκι που είδατε, για το Daily Makeup. Δυστυχώς έκανα το λάθος και τράβηξα το βίντεο απόγευμα προς βραδάκι και σε άλλο σημείο του σπιτιού, με αποτέλεσμα να μην είχε πολύ καλό φωτισμό. Εκείνη την ημέρα είχε και λίγη συννεφιά, οπότε είχε σαν αποτέλεσμα να μην βγει καθόλου καλός φωτισμός. Οπότε πλέον θα επιλέξω να κάνω τα βίντεό μου πρωί προς μεσημέρι, για να υπάρχει αυτός ο φωτισμός, γιατί κατά τα ψέματα με το ημερήσιο φως φαίνονται καλύτερα τα αποτελέσματα στην κάμερα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα αγαπημένα προϊόντα. Η πρώτη μου αγορά ήταν από τα Sephora, αυτό εδώ το κουτάκι, το οποίο είναι, ας το πούμε, μια συλλεκτική συσκευασία από τα Benefit, το Dew de Hoola, που μέσα περιλαμβάνει ό,τι έχει να κάνει με το χούλα. Λοιπόν, οι περισσότεροι το ξέρετε, είναι αυτό εδώ το κουτάκι, μόνο που θα σας το κρατήσω γιατί επειδή είναι μικρά τα προϊόντα θα πέσουν κάτω, θα σας τα δείξω βέβαια ένα-ένα. Λοιπόν, και σύμφωνα με αυτό έκανα και το σημερινό μακιγιάζ μου. Δηλαδή έβαλα το χούλα, το bronzer, το lip glossάκι που έχει μέσα, και τη μάσκαρα από τα συγκεκριμένα. Λοιπόν, το κουτάκι λοιπόν περιλαμβάνει τα εξής. Το χούλα, όπως το γνωρίζετε, απλά είναι σε πολύ μικρή συσκευασία. Αυτό εδώ είναι το bronzer του. Για όσους δεν το ξέρουν, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο bronzer. Μέσα στο YouTube το βλέπετε συνέχεια. Είναι για κοψίματα, είναι για να κάνουμε ηλιοκαμένη την όψη. Εγώ επειδή δεν το είχα δοκιμάσει και το δοκίμασα τώρα με αυτή τη συλλογή που πήρα, έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη. Πραγματικά από όσες έχω ακούσει όμορφα λόγια γι' αυτό, τελικά ισχύει. Λοιπόν, μέσα λοιπόν στο κουτάκι αυτό είχε και το πινελάκι του, μικροσκοπικούλι βέβαια, το οποίο είναι πολύ ωραίο για κοψίματα, γιατί είναι σε αυτή τη μορφή. Λοιπόν, πέρα από το πινελάκι λοιπόν, έχει το Dew de Hoola, το οποίο είναι ένα bronzer αλλά σε υγρή μορφή, είναι αυτό εδώ, το οποίο θα σας το κάνω και ένα swatch να το δείτε, όσο φαίνεται, είναι σε υγρή μορφή σαν make-up και αφήνει έτσι μια πάρα πολύ ωραία απόχρωση, μια μπρονζέ απόχρωση. Δηλαδή δεν ξέρω αν φαίνεται πάρα πολύ καλά, όσο φαίνεται. Το οποίο εννοείται ότι αυτό, επειδή είναι η μικρή του συσκευασία, έτσι, υπάρχει και η μεγάλη του μορφή. Λοιπόν, μετά έχει το Bene Balm, το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι ένα lip balm ενυδατικό, σε αυτή εδώ την απόχρωση, θα σας το δείξω κιόλας. Κάνει αυτό το τσέρι, να το πω, εμένα μου θυμίζει πάρα πολύ η απόχρωσή του και η σύστασή του σαν το λιποζάν το κεράσι. Πιστεύω ότι όλοι το έχουμε δοκιμάσει. Και αφήνει αυτή την ελαφριά απόχρωση. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ ενυδατικό και μ' άρεσε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, μετά έχει τη μάσκαρα τη The Real, σε αυτό εδώ το μέγεθος. Το βουρτσάκι του είναι έτσι. Και πιο κοντά να το δείτε. Έχει ωραία βουρτσάκι, δεν μπορώ να πω, είναι πάρα πολύ ωραία. Θα μου πείτε τώρα ποια συγκρίνεις καλύτερα, την Roller Lash αυτή εδώ. Και οι δύο είναι πάρα πολύ καλές.
Δηλαδή, και από αυτή εδώ πραγματικά έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη. Γιατί έχει επειδή αυτό το βουτσάκι στο τελείωμά του, το οποίο, αν το δείτε καλά, λίγο στρογγυλοποιείται, είναι λίγο στρογγυλό στις άκρες, είναι πολύ ωραίο για τις κάτω βλυφαρίδες, γιατί τις ξεχωρίζει. Μ' άρεσε σαν μασκαρίτσα, ήταν πολύ ωραία. Λοιπόν, και έχει και ένα lip gloss. Είναι αυτό εδώ, σε αυτή τη μορφή. Λοιπόν, το οποίο θα το κάνω και αυτό ένα swatch να το δείτε. Είναι αυτό εδώ το lip glossάκι που φοράω, απλά έχω βάλει και ένα μολύβι της MAC. Δεν ξέρω αν φαίνεται πολύ καλά. Δεν δίνει κάποιο ιδιαίτερο χρώμα, απλά μπροντζίζει λίγο. Αυτό εδώ. Και αφήνει έτσι μια ελαφριά, έχει και μια πολύ καλή ενυδάτωση, αλλά αφήνει και έτσι μια ελαφριά γυαλάδα στα χείλη. Έχει λίγο σημεράκι μέσα. Ήταν πάρα πολύ καλό και αυτό. Οπότε έμεινα πολύ ευχαριστημένη με αυτό εδώ το κουτάκι. Και μέσα του μεταξύ, στο πάνω μέρος, έχει και οδηγίες. Έχει ένα καρτελάκι, ας το πούμε, με οδηγίες, το οποίο λέει πώς θα βάλεις το κάθε προϊόν, πώς θα εφαρμόσεις μάλλον το κάθε προϊόν στο πρόσωπό σου. Δηλαδή εδώ λέει για τη μάσκαρα, εδώ λέει για το lip balm, ή το αντίθετο, συγγνώμη. Για το lip balm, κάποια τυψάκια τέλος πάντων. Εδώ για την πουδρίτσα, το χούλα και ο καθρέφτης του. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κουτάκι, δηλαδή το κρατάς μετά, είναι σαν βιβλίο. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, αν θυμάμαι καλά, το συγκεκριμένο κουτάκι το είχε τα Sephora γύρω στα, αν δεν κάνω λάθος, 35 ευρώ έβγαινε. Δεν θυμάμαι πάρα πολύ καλά γιατί πήρα και άλλα πραγματάκια. Λοιπόν, αυτά λοιπόν από τα Benefit. Το δεύτερο και πολύ αγαπημένο προϊόν, το οποίο το πήρα από τα Sephora, μαζί με το Κιουδεχούλα, είναι μια πάρα πολύ ωραία παλέτα της Too Faced. Είναι αυτή εδώ, η Sweet Peach. Είναι κάτι αντίστοιχο με το Chocolate Bar, βγαίνει σε συλλογές, ας το πούμε. Μυρίζει απίστευτο ροδάκινο. Έχει αυτά εδώ τα χρώματα, τα οποία είναι καταπληκτικά. Έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα. Λοιπόν, και από ό,τι με ενημέρωσαν, επειδή ήταν πολύ λίγα τα κομμάτια που είχαν, είναι συλλεκτικό κομμάτι και εάν κάποια στιγμή θα φεύγανε, θα έχουν εξαντληθεί τα κομμάτια, δεν πρόκειται να ξαναβγεί. Είναι συλλεκτικό κομμάτι. Λοιπόν, οπότε το σκεφτόμουν, το ξανασκεφτόμουν και λέω εφόσον είναι συλλεκτικό κομμάτι, βούτυξε το πάτο γιατί δεν πρόκειται να τα ξαναβρεις ποτέ. Λοιπόν, έχει απίστευτα χρώματα, θα σας το ξαναδείξω πάλι. Έχει πολύ ωραία χρώματα και έχει μέσα αρκετό σημεράκι, έχει πολύ ωραίες αποχρώσεις, αποχρώσεις οι οποίες μπορούν να φορεθούν και χειμώνα και άνοιξη και φθινόπωρο, για όλες τις εποχές. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτή η παλέτα. Και αν δεν την ξέρετε γενικότερα την Too Faced, έχει πάρα πολύ καλή απόδοση στις σκιές της. Αυτή τη στιγμή φοράω, έχω κάνει μία μίξη, δεν ξέρω αν βλέπετε, είναι 3 σκιές, λίγο πιο ανοιχτή, λίγο πιο πορτοκαλί και λίγο πιο καφέ. Έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα. Πάρα πολλά χρώματα, σας τις θυμιστώ. Βέβαια ήταν λίγο ακριβούτσικη, δηλαδή η συγκεκριμένη παλέτα γύρω στα 51 ευρώ. Αλλά αν έχετε μια μικρή έκπτωση, γιατί συνήθως οι επαγγελματίες που έχουν βγάλει κάρτα ομορφιάς στα Sephora έχουν 30% έκπτωση στα Too Faced και στα Benefit και 40% στα ευρεία στις Sephora. Οπότε η αλήθεια είναι ότι εμένα μου βγήκε πιο οικονομικά, γι' αυτό και την πήρα άλλωστε, γιατί η αλήθεια είναι ότι να δώσω τώρα μια παλέτα για 51 ευρώ είναι λίγο ακριβή. Δηλαδή φανταστείτε ότι ούτε η MAC δεν είναι τόσο ακριβή. Αλλά επειδή έχει πάρα πολλά χρώματα μέσα, έχει γύρω στα 13 χρώματα,
αξίζει. Λοιπόν, ένα άλλο προϊόν το οποίο μ' άρεσε πάρα πολύ είναι αυτό εδώ το Body Mist από τη Victoria's Secret. Είναι το White Cotton Sea Love Pinky Lily. Μυρίζει πραγματικά σαν βαμβάκι. Η αίσθηση δηλαδή είναι σαν βαμβάκι. Το ψεκάζεις όλο στο κορμί και αυτά τα body mist εντωμεταξύ ενυδατώνουν κιόλας στο σώμα και μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Η διάρκεια τους βέβαια δεν είναι πολύ μεγάλη γιατί είναι body mist, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία και η Victoria's Secret λατρεύω τα πάντα. Λοιπόν, μετά ένα πάρα πολύ ωραίο αφρόλυτρο που πήρα για τις διακοπές μου και ήταν συσκευασία των δύο, δηλαδή ένα συν ένα δώρο. Ήταν ένα αφρόλυτρο του Κορέ. Το συγκεκριμένο είναι το αχλάδι περγαμόντο, το οποίο, παιδιά, έχει μια πάρα πολύ ωραία μυρωδιά, πραγματικά, και είναι, επειδή έχει μέσα πρωτεΐνη σιταριού και βιολογικό εκχύλισμα αλθέας, διατηρεί σταθερά τα επίπεδα ενυδάτωσης και είναι ιδανικό για καθημερινή χρήση. Είναι πολύ ενυδατικό αφρόλυτρο και αφήνει μια πάρα πολύ ωραία μυρωδιά. Και επειδή ήταν σε αυτή τη συσκευασία και συνέφερε πάρα πολύ, δηλαδή φανταστείτε ότι τα δύο αυτά τα είχε γύρω στα 5,5 ευρώ, κάπου εκεί, αλλά πέρα από την τιμή του είναι πάρα πολύ ωραίο και σαν προϊόν. Έχει και άλλες μυρωδιές, για αναλόγως το γούστο του καθενός, και έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, επόμενο προϊόν που οι περισσότερες πλέον το έχετε, είναι το Dry Shampoo από την Batiste. Είναι με μυρωδιά cherry, νομίζω είναι από τις καινούργιες, από τα καινούργια Dry Shampoo της Batiste αυτό. Το δοκίμασα, να σας πω την αλήθεια, προχτές. Πραγματικά κάνει δουλίτσα, που δεν το περίμενα, αλλά κάνει δουλίτσα. Απλά θέλει να ακολουθήσει τις οδηγίες έτσι ακριβώς όπως το αναφέρει από πίσω. Διαφορετικά αφήνει μια σπρίλα στο μαλλί, η οποία δεν είναι και τόσο πολύ καλή. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Σας το συνιστώ να το αγοράσετε κι εσείς. Και είναι και σε πάρα πολύ καλή τιμή, δηλαδή εγώ το είδα, βρήκα στα Hondo Center γύρω στα 3 και κάτι. Και νομίζω ότι είχε κάποια έκπτωση, γι' αυτό και το πήρα τόσο. Το επόμενο είναι ένα προϊόν drugstore. Είναι μια μάσκαρα αδιάβροχη της Maybelline. Είναι η Classic Volume Express. Είναι αυτή εδώ, την οποία την πήρα καθαρά γιατί ήθελα μια πιο καθημερινή μάσκαρα. Και η αλήθεια είναι ότι την ήθελα να τη δοκιμάσω και στη θάλασσα, η αλήθεια είναι. Το βουτσάκι της είναι αυτό εδώ. Έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη γιατί της δίνει όγκο και δίνει και μάκρος. Αυτό δηλαδή που θέλω εγώ στις δικές μου τις βλεφαρίδες. Έμεινα πολύ ευχαριστημένη. Πραγματικά δεν φεύγει μέσα στο νερό, είναι όντως αδιάβροχη, γιατί πολλές εταιρείες λένε ότι είναι αδιάβροχη, αλλά κάποιο λίγο έτσι υπόλοιμα το βλέπεις κατά τα μάτια, στάζει. Αυτή δεν έσταξε καθόλου, πραγματικά είναι πάρα πολύ καλή. Αυτά για αυτό το προϊόν. Και το τελευταίο που σας είχα υποσχεθεί ότι θα σας δείξω σε προηγούμενο βιντεάκι. Θυμάστε που σας είχα πει για ένα σουγκαράκι το οποίο πλέον το πρόσωπό μου και έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη, που είναι από Κορέα. Λοιπόν, το σουγκαράκι λοιπόν είναι αυτό εδώ, από τα Sephora. Το έχω ανοίξει βέβαια. Είναι αυτό εδώ, θα σας το δείξω και μέσα πως είναι. Είναι αυτό εδώ, το οποίο όπως βλέπετε είναι σαν πέτρα. Όταν λοιπόν το βρέξεις, γίνεται πάρα πολύ μαλακό, γίνεται κανονικό σουγκαράκι. Αυτό το σουγκαράκι είναι 100% φυσικό, από ό,τι διαβάζω. Είναι από ένα φυτό στην Ασία, συγγνώμη, το οποίο λέγεται κόντζακ.
δεν το ξέρουμε τι ακριβώς είναι. Και περιέχει μέσα και μπαμπού, στατικά από μπαμπού. Αναφέρει ότι καθαρίζει πολύ καλά τους πόρους, προσφέρει φως στο πρόσωπο, καθώς κάνει και μια ελαφριά απολέπιση και γενικότερα αφαιρεί το μακιγιάζ, είναι για αφαιρεί τα νεκρά κύτταρα από το πρόσωπο. Αυτό. Έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη γιατί βάζω το προϊόν, αφού το βρέξω, το μαλακώσω στο σουγκαράκι, βάζω το προϊόν επάνω, το καθαριστικό μου. Το συγκεκριμένο είναι αυτό που σας είχα δείξει την προηγούμενη φορά του Κορέ, το σαπούνι καθαρισμού. Το καθαρίζω το πρόσωπό μου με αυτό και έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη. Είναι πάρα πολύ ωραίο προϊόν και πραγματικά αυτά που αναφέρει μέσα τα κάνει. Το σημερινό βίντεο ήταν πάρα πολύ σύντομο, γιατί με τα δύο τελευταία βίντεο έχω τρομάξει, η αλήθεια είναι. Γι' αυτό και είπα να κάνω ένα πιο σύντομο αυτή τη φορά. Οπότε, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι μου. Να με βρείτε στα social media μου, Snapchat, Facebook και Instagram. Εκεί θα δείτε κι εσείς και θα ενημερώνεστε για το τι κάνω στην καθημερινή μου ζωή, ότι ανεβάζω τα βιντεάκια μου και σίγουρα θα ακολουθήσουν και κάποιοι διαγωνισμοί κάποια στιγμή, οπότε όπως καταλαβαίνετε θα ενημερώνεστε και από εκεί. Θα χαρώ λοιπόν πολύ να σας δω και εκεί. Ελπίζω να σας άρεσε λοιπόν το βιντεάκι, να κάνετε ένα like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, αν δεν έχετε ήδη κάνει, για να βλέπετε εσείς πρώτες ό,τι ανεβάζω. Και θα χαρώ πάρα πολύ να τα ξαναπούμε την επόμενη φορά. Φιλάκια πολλά! Γεια!